πώς επανέφερα στα 54 μου τη φυσική μου κατάσταση έτσι όπως ήταν εκεί γύρω στα 40 και έχω δρόμο ακόμα. Από τα 40, μέχρι τα 45 ήμουνα σε μια πολύ καλή φυσική κατάσταση, αφενός γιατί δούλευα σε γυμναστήρια και έκανα μπορεί και 3 ώρες την ημέρα ομαδικά μαθήματα, οπότε είτε θέλοντας και μη είχα μια πολύ καλή φυσική κατάσταση γιατί έκανα και εγώ γυμναστική. Μετά τα 45 όμως άρχισα να μειώνω τα ομαδικά μαθήματα γυμναστικής και να κάνω πιο πολλά ιδιαίτερα, personal. Αυτόματα λοιπόν μειώθηκαν πάρα πολύ οι ώρες που αναγκαστικά γυμναζόμουν εγώ. Και τι έγινε τότε, άρχισα να βλέπω πάρα πολύ αργά κάποιες αλλαγές στο σώμα μου. Είχα μπει και στην προεμινόπαυση, να μην σας τα πολυλογώ, και φτάνω κάποια στιγμή εκεί κοντά στον κορονοϊό, λίγο πιο μετά, και ξαναβλέπω να δημιουργούνται τραυματισμοί. Μία στη μέση, μία στα γόνατα. Και ξανακαταλαβαίνω ότι οι μυς μου δεν ήταν αυτοί που ήταν παλιά, δεν είχαν τη δύναμη που είχαν παλιά. Πολύ φυσιολογικό, γιατί είχα σταματήσει να κάνω και βάρη και να κάνω και αυτά που έπρεπε. Κάνουν εργασίες σήμερα στην πολυκατοικία και μπορεί να ακούτε θόρυβο. Αυτό το καλοκαίρι λοιπόν, το καλοκαίρι του 2025, που ήμουν 54 ετών, πήρα μια απόφαση. Βλέποντας το σώμα μου βέβαια να αλλάζει πάρα πολύ και εμφανισιακά και να χάνω τη δύναμή μου και την αντοχή μου, και αυτό για μένα ήταν πολύ άσχημο γιατί έχω και ένα χρόνιο άσθμα. Και αυτό με επηρέαζε πάρα πολύ. Δηλαδή, καταλάβαινα ότι μόλις ξεκινούσα να περπατάω λίγο γρήγορα, κουραζόμουν. Που για μένα αυτό δεν υπήρχε ποτέ. Δηλαδή, η φυσική μου κατάσταση ήταν πάρα πολύ καλή. Μία πολύ μεγάλη αλλαγή που έκανα στη ζωή μου ήταν να σταματήσω να δουλεύω τόσο πολύ. Άρχισα να ασχολούμαι με τα social media, τα οποία μου δίναν ελευθερία χρόνου, όχι ότι δουλεύω λιγότερο, απλά έχω μεγαλύτερη ευελιξία χρόνου και μείωσα πάρα πολύ τα ιδιαίτερα. Σαν διαιτολόγος κρατάω το γραφείο μου ακόμα, αλλά όχι όπως παλιά. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα ήταν να με γράψει ο άντρας μου σε ένα αρκετά ακριβό γυμναστήριο, μόνο και μόνο να μου δώσει κίνητρο να κάνω αυτό που πρέπει. Θα κάνω δεύτερο μέρος για να σας πω τι ακριβώς έκανα για να φτάσω τον Ιανουάριο του 2026 σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο.